Γιατί είναι να ξέρουμε που θα πούμε. Εδώ και σήμερα θα παίξουμε στο MultiCube Survival Games με πάλι 4 φίλους. Γεια σας. Δεν έχω αρχίσει ακόμα. Γεια σας. Επίσης, όπως το προηγούμενο μου βίντεο, πάλι οι δύο θα κάνουν βίντεο. Εγώ δεν θα κάνω, βαριέμαι. Οκ, ο ένας. Λοιπόν, πώς θα μπούμε τώρα, γιατί πρώτη φορά Λοιπόν. μπαίνω στο MultiCube εγώ. Είστε όλοι στο SG24. SG, κάτσε. Όχι, Chris, δεν άκουγες. 24, SD24, μπήκα. Εγώ μπήκα. Πού είσαι? Τι πηδάμε τώρα, τι κάνουμε εκεί? Πού είναι Πηδάμε. το 24. Πηδάμε εκεί κάτω. Ό,τι θέλετε κάνετε εδώ. Εγώ βγαίνω. Partner selector, ποιο να διαλέξω. Α, Σταύρος εγώ. Εγώ είμαι με το Χαράλαμπο. Εγώ το Μανιακός. Μαζί. Πρώτη φορά το παίζω, δεν ξέρω πώς παίζεται αυτό. Δεν μπορώ να σου πω καλό. Κάνει survive. Τι κάνεις? Με πέταξε εμένα. Αλήθεια. Εγώ έχω πέσει στο νερό. Εγώ με το Φίλιππο. Εν τω Ο μεταξύ, Φίλιππο δεν- Μανιακός. Τι είσαι εσύ? Ο Φίλιππο Μανιακός. Είσαι ο noob μανιακός. Εγώ δεν είμαι team με κανένα, να ξέρετε. Σαν το βγήκε ποιος πες. Δεν είμαι με κανένα. Εγώ Ο Χαράλαμπος βγήκε. δεν βγήκε, δεν μπορεί κάποιος να το δικαίωμα. Δεν γίνεται Δεν Δε- είσαι ρε με κανένα. Δεν το έχει. Στο Hypixel γίνεται μόνο. Θα πάμε high pixel. Τώρα σταμάτησε να με κάνει. Να με κουνιέμαι, δεν μπορώ. Νίκ, πάμε με τα high pixel και όλοι σας. Καλά, δεν ξέρω μάλλον. Σε Α. κινείται. Α. Γιατί ο Τι, Chris δεν λαγκάρει μπορώ στο... να βαρέσω εσένα. Εμένα δεν με έβαλα ακόμα στο game. Τώρα θα σε βάλω. Δεν μπορώ να βαρέσω εσένα, φίλοι. Ναι, είμαστε το District 4. Hello. Είστε District 4. Wow, εγώ είμαι 5. Ω, να σε. Γεια. Hello. Optify, οπ. Optifine. Αν τα chest εδώ πρέπει να εμφανιστούν, δεν ξέρουμε που είναι. Ναι. Δεν πειράζει. Δεν έχει chest εδώ. Όχι, θα έρθουνε ρε. Πότε? Πες, μόλις τελειώσουν τα 12 δευτερόλεπτα που είναι τα levels. Πρώτη φορά παίζω εδώ γι' αυτό. Μπαμ. Εγώ αρχίζω να προχωράω ήδη. Α, Running clear. δικό μου πήρε ένα παντελόνι. Τίποτα εγώ. Ένα παντελόνι και τρέχω. Όχι, εγώ πεθαίνω. Φίλιππε, Όφα. Δεν με νοιάζει. Είναι μακαρόνι. Εγώ προσπαθώ να ανεβώ ένα προς τα... παντελόνι που είναι μακαρόνι. Οκ, Chris, ωραία με λέξη. Ένα παντελόνι. Μακαρόνια με κοιμά. Μαγαρόνια με κοιμά. Φίλιπ, πεθαίνεις. Το ξέρω. Βοήθεια. Σώπα. Πες μου ότι πεθάνατε. Όχι. Εγώ δεν μπορώ να τρέξω. Όχι. Εν τω μεταξύ, είμαι Steve για κάποιο λόγο. Έλα μπροστά εμένα. Με σκότωσε. Σταύρε, πίσω σου είμαι. Σταύρε, βοήθεια. Κίκι, κίκι. Εντάξει, με φοβήθηκα. Πότε θα έρθει το time? Ποιο tank. Το class time. Άμα το έχεις διαλέξει, το έχεις τώρα. Έχεις παραπάνω καρδιές. Α, ναι, σωστά. Ωραία, τώρα είμαι team με το Σταύρο. Ναι, και είμαστε σε διαφορετικό. Ναι, Mineral Jack. καλύτερα με το Σταύρο να πήγαινε. Ο Σταύρος θέλει με το χαράλα που δεν σου φταίω. Ωραία, chest plate, κοίτα. Α, εσύ. Ναι, δεν το πήρα. Πάμε πιο πάνω. Ναι. Για να σε περνάω, μη Ferrari. Και εγώ σας περνάω όλους. Πάει πιο πάνω. Ωραίο αυτό το κάστρο. Καλά άμα είναι κάστρο. What the fuck? Σοφανίκ. Δεν Ε. είδα. Εσύ. Έπεσα και με έμεινε μια Και καρδιά. μέντε να σας πω που είναι. Σταύρε, wait. Το Please. A που είναι το care package, αλλά τέλος πάντων. Το
care packet. Ναι, έπεσε care package. Ω, υπάρχει. Ναι, με καλά items, κάτι τέτοιο. Τι λέω. Σταύρε, περίμενε ρε. Ψάχνω κάνα όπλο. Γιατί εγώ έχω μια... Έξι με το fishing rod. Είναι από κάτω μας ένας. Έρχεται. Έπεσε κάτω. Στο νερό. Πέθανε. Ω, έχει εδώ πέρα chest. Το πήρα. Έχει. Έπεσε κάτω. Δεν πέθανε, πώς θα πέθανε. Πού πήγες ρε. Νίκ. Βάλε κλείσει το Grace. Περίμενε. Σταύρε, πού πήγες. Έλα, σε προστατεύω εγώ. Ω, 2 άτομα εκεί πέρα απέναντι. Τον έβαλες κλείσει. Τον βγάζω. Δεν μπορώ να τον βάλω. Γιατί είναι ήδη μέσα. Chris the Gamer. Ω, με βάρεσαν. Πού είσαι ρε Σταύρε, πού πήγες. Οχ, μητσί, 2 άτομα. Τρέχα. Άντε, μπήκα. Βοήθεια. Τρέχα. Τρέχετε. Έχουνε και όπλα αυτοί. Το chest εκεί. Το πάρω. Κάλυψε. Τίποτα. Εγώ χωρίζομαι. Ω, fishing rod. Για, αν σε έρχουνε ρε, θα τις πάρουμε. Ναι. Γράφεις βίντεο. Ω, κι άλλο εκεί. Ναι, θα έχω βίντεο. Όχι. Α, γεια σας YouTube. Έχω και εγώ YouTube. Μπράβο. Hello YouTube. Εγώ είμαι ένας χάλιος YouTube. Γίνησα χθες. Και έχω μόνο ένα... Ναι ρε, εσύ με 30 sub είσαι. Εγώ τώρα Όχι. το άρχισα. 27. Μη Εγώ κλέβεις. έχω 12 subs. Παρακαλώ μπείτε, κάντε subscribe, like. Παρακαλώ. Ούτε καν ξέρουν πως σε λένε. Chris the Gamer 8. Α, Θα τρέξουνε ρε. Θα τρέξουν και θα πούνε. ναι, γιατί. Τρέχοντας. Αν είναι απλά δείτε τα βίντεο μου Γιατί και αν κάνουμε σας... κύκλους ρε Σταύρε. Δεν ξέρω. Γιατί είστε pro. Εγώ γιατί παίζω με 59 FPS, why? Εγώ γιατί παίζω με 60 FPS. Εγώ γιατί... και εγώ γιατί δεν σας λέω να πείτε high video. Δεν ξέρω. Ωραία. Care packets είναι αυτά. Όχι, με το ρίχνει. Meteorite. Οφ, Καλό. Τι έκανα Σταύρε, δεν Και μπορώ να φύγω GRR. από εδώ. Μανιακή GRR. Βοήθεια. Μανιακή GRR. Πακιστανία, τι? Σταύρε. Εγώ κατεβαίνω, μπαίνεις αν high πεθάνω. Περιμένουμε και Εγώ το- πάω να πεθάνω. Manual Zapier και Σταύρο. Ψόφι. Πάμε high pixel. Βαριέμαι. Έλα ρε. Ένα βίντεο. Πόσα βίντεο κάνει, 2 μόνο στην αρχή. Άντε γιατί... Άντε πολλά να κάνεις θέλει. ένα high pixel. Ο Φίλιππος μου είπε όχι πολλά. Ναι, τώρα που είσαι καινούριος βάλε 2-3. Ναι. Απλά όταν περάσει Τρίτο τα 10 θα είναι sub. αυτό. Όταν περάσει τα 10 sub. Να το Εγώ κάνεις. παλιά που είχα 5 subs ανέβαζα 20 βίντεο την ημέρα. Ναι, εγώ βαριέμαι να μιλάω γι' αυτό. Έλα ρε, τότε έλα να γράψω εγώ ένα βίντεο. Δεν γράψει, εγώ δεν θα έρθω. Γιατί ρε Νίκ? Βαριέμαι. Αυτό είναι σίγουρο. Αφού το λέω, βαριέμαι. Γράφεις. Τώρα γράφω, ναι. Βίντεο. Ναι. Νίκο, μην το βάλεις Facebook, μην το βάλεις YouTube αυτό. Γιατί? Κάτσε να κάνω τι πει στο Σταύρο. Ή ψόφι. Γιατί? Έχει, Σταύρο, τι γιατί? κάνεις εσύ. Γιατί χαράλαμπε. Αφού δεν νικήσαμε. Και. Πρώτον το παίξαμε για τις πλάκας αυτό. Ναι, γι' αυτό. Δηλαδή ρε, όλα τα βίντεο που είναι να, που είναι Σταύρο, να κάνω πίσω σου. πρέπει να νικάω. Είναι ένας full iron και iron sword. Όχι, εγώ τι Τον έκαψες. Δεν
Άντε μπείτε όλοι Hypixel. Φίλιππε, χρειάζεται σε κάθε βίντεο να νικάς. Όχι. Όχι. Ο Χαράλαμπος αυτό λέει. Ή απλά όλοι οι YouTubers οι καλοί νικάνε και μετά το βάζουν. Όχι. Όλοι οι YouTubers είναι γιόλο. Ό,τι να είναι το ανεβάζουν. Καλά, εντάξει. Κλείνω το βίντεο. Γεια σας, θα κάνω κι άλλα τέτοια βίντεο.